Δεν φαντάζομαι να έχει κανείς άγχος. Ασχολείται με το φαγητό. Καλημέρα σας. Σας καλωσορίζουμε στη δεύτερη συνεδρία της τρίτης μέρας του Μαθητικού Συνεδρίου Πληροφορικής και χαιρόμαστε πάρα πολύ που έχουμε τόσα χαρούμενα προσωπάκια από τα σχολεία εδώ κοντά μας. Καλωσορίζουμε τους μαθητές και θα καλέσουμε τους μαθητές από το 10ο Δημοτικό Σχολείο Κατερίνης στο βήμα να παρουσιάσουν την εργασία τους σχετικά με τη δημιουργία ιστοτόπου για τις αποκριές στην Πιερία. Οι μαθητές που συμμετέχουν στη δημιουργία παρακαλώ να έρθουν εδώ πέρα για την παρουσίαση είναι η Αναστασία Αναστασιάδου, ο Νικόλαος Δάμπλιας, η Γεωργία Καραγκούνη, ο Γιάννης Καραδημήτρης, ο Νικόλαος Καραστεργίου, η Μαρία Καρυπίδου, η Έλενα Κοσκινά, η Αγλαία Μαρτσέλου, η Μαρία Παπαδοπούλου, ο Γιώργος Σαραντίδης, η Νεφέλη Σπυριδοπούλου, ο Παύλος Σταθακόπουλος και η Βασιλεία Τζαρουχά. Καλημέρα. Είμαστε μαθητές του 10ου Δημοτικού Σχολείου Κατερίνης και θα σας παρουσιάσουμε τον ιστότοπό μας με θέμα απόκριες πάνω Πιερία. Ασχοληθήκαμε με ιστότοπους στο σχολικό μάθημα. Αποφασίσαμε να δημιουργήσουμε έναν ιστότοπο για να καταγράψουμε αποκριάτικα ήθη και έθιμα της Πιερίας. Επειδή σε εργασία της περσινής χρονιάς, σχετική με τις απόκριες, είχαμε διαπιστώσει πως δεν υπάρχει στο διαδίκτυο κάποια πηγή η οποία να έχει καταχωρημένα συνολικά τα αποκριάτικα ήθη και έθιμα της Πιερίας. Η περσινή μας εργασία δεν ήταν δύσκολο να αποφασίσουμε, γιατί είμαστε εξοικειωμένοι από την προηγούμενη χρονιά. Δημοσιεύουμε όλοι στο ιστολόγιο της τάξης, το οποίο αξιοποιούμε και διδακτικά. Συγγραφείς είμαστε εμείς με τους λογαριασμούς μας. Κάνουμε αναρτήσεις εργασιών. Περιγράφουμε δραστηριότητες της τάξης. Σχολιάζουμε Και φυσικά ανέκδοτα. Εργαζόμαστε σε κοινόχρηστα αρχεία στο Drive. Και εσύ δεν ανοίγει. Χρησιμοποιούμε τον ιστότοπο της τάξης για υποστήριξη στις διδασκαλίες. Στη γεωγραφία. Σε κάθε μάθημα, όταν χρειάζεται, υπάρχει υλικό υποστήριξη. Αναζητούμε πληροφορίες. Κάνουμε δραστηριότητες στη γλώσσα. Τα στάδια της εργασίας. Χρησιμοποιήσαμε φόρμα της Google και προτείναμε ονόματα για τον ιστότοπο. Δημιουργήσαμε φόρμα με τις προτάσεις των ονομάτων και σε αυτή ψηφίσαμε όλοι οι μαθητές της τάξης, αλλά και όσοι από τους μαθητές άλλων σχολείων επιθυμούσαν. Δημιουργήσαμε διάγραμμα με τις επιλογές και το δημοσιεύσαμε στο ιστολόγιο της τάξης. Δημιουργήσαμε τον λογαριασμό για τον ιστότοπο και τη βάση του. Δημιουργήσαμε ομάδες μαθητών και κάθε μια ανέλαβε τη διερεύνηση και καταγραφή ηθών και θύμων συγκεκριμένων περιοχών, χωριών και πόλεων του νομού Πιερίας. Κάθε ομάδα έστησε τις σελίδες που αντιστοιχούν στις περιοχές της και έκανε τις σχετικές συνδέσεις για την αλφαβητική αναζήτηση. Κάναμε τη διαμόρφωση, χρώματα κλπ.
Σε κάθε γράμμα υπάρχουν αντίστοιχα χωριά. Το δέντρο του ιστότοπου. Κάθε ομάδα αναζήτησε πληροφορίες χρησιμοποιώντας το διαδίκτυο, σχετική βιβλιογραφία, αλλά και ρωτώντας συγγενείς και γνωστούς για ήθη και έθιμα των τόπων καταγωγής μας. Ζητήσαμε συνεργασία μαθητών από σχολεία των περιοχών που δεν μπορέσαμε να βρούμε υλικό. Γράψαμε επιστολή, την οποία στείλαμε με mail σε σχολεία της περιφέρειας του νομού. Η κάθε ομάδα διαμόρφωσε και καταχώρησε το υλικό που βρήκε, κείμενο, εικόνες και βίντεο. Απόκριε στο χωριό Καστανιά, απόκριε στο χωριό Βροντού και απόκριε στο χωριό Κάτω Μιλιά. Η κάθε ομάδα ενημέρωσε το χάρτη και έκανε συνδέσεις, τόσο σε κοινώσεις της παρουσίας του Drive, όσο και στους χάρτες της Google. Καταχωρήσαμε εργασίες μας σε κοινόχρηστο ημερολόγιο. Δημιουργήσαμε puzzle με εικόνες του ιστότοπου και άλλες σχετικές. Προτείναμε σε κοινόχρηστο έγγραφο του Drive ερωτήσεις και δημιουργήσαμε σταυρόληψο σχετικό με το περιεχόμενο των αναρτήσεων του ιστότοπου. Το σταυρόληψο. Δημιουργήσαμε υπερσύμβασμο στο ισολόγιο της τάξης και στη Wikipedia. Η καθοδήγηση της εργασίας. Γινόταν από τη σελίδα του ιστότοπου και την ώρα της ευέλικτης ζώνης. Αξιοποιήθηκε το email για διευκρινήσεις και οδηγίες. Χρησιμοποιήθηκαν βιντεοοδηγοί σχετικοί με τις εργασίες, οι οποίοι μέσω YouTube ήταν ερωτημένοι στο ιστότοπο. Οι βιντεοοδηγοί μας. Εργαλεία εφαρμογές Web 2 που χρησιμοποιήσαμε. Τα ατομικά email για να επικοινωνήσουμε και να ανταλλάξουμε πληροφορίες και υλικό, τόσο μεταξύ μας όσο και με τα άλλα σχολεία. Η εφαρμογή Google Site για να δημιουργήσουμε τον ιστότοπο. Οι φόρμες του Drive της Google για να καταχωρήσουμε προτάσεις για ονόματα του ιστότοπου και για να δημιουργήσουμε φόρμα ώστε να γίνει επιλογή με ψηφοφορία. Τα έγγραφα και παρουσιάσεις του Drive της Google για συνεργατική δημιουργία και διαμοιρασμό. Οι χάρτες της Google για να καταχωρήσουμε στοιχεία σε σχέση με την αναζήτηση από χάρτη. Το ημερολόγιο της Google για να καταγράψουμε εργασίες. Η μηχανή αναζήτησης της Google για να αναζητήσουμε σχετικές πληροφορίες, βίντεο και εικόνες. Το YouTube για προβολή βιντεοοδηγών σχετικών με τεχνικά θέματα. Το Hot Potatoes για τη δημιουργία σταυρόληψης. Το Gso Planet για τη δημιουργία βάση. Ο Blogger για σχετική καταχώρηση στο blog της τάξης. Η Wikipedia για καταχώρηση σχετικού συνδέσμου στη σελίδα του νομού Πιερίας. Και τελικά το αποτέλεσμα. Ευχαριστούμε για τη συνεργασία τόσο τους μαθητές και τις μαθήτριες, όσο και τους εκπαιδευτικούς που μας έστειλαν σχετικό υλικό. Ευχαριστούμε τα δημοτικά σχολεία Καλυθέας, Κορινού, Ρητίνης, Ανδρομάχης και Ελλάδος Εξοχής. Λίγα λόγια για τις απόκριες στην Ελλάδα. Αλφαβητική αναζήτηση. Εδώ σε κάθε γράμμα υπάρχουν τα αντίστοιχα χωριά. Αναζήτηση σε χάρτη, όπου μπορούμε να βρούμε τα χωριά μέσω χάρτη. Και αναζήτηση μέσα το χάρτη της Google.
δραστηριότητες που κάνουμε σχετικά με τις απόκριες. Και σταυρόλογα. Ευχαριστούμε εσάς για την προσοχή σας. Ευχαριστούμε. Εμείς ευχαριστούμε για την πολύ γόνιμη συνεργασία και συνέργεια της σύγχρονης τεχνολογίας με την παράδοση. Συγχαρητήρια στα παιδιά από το 10ο Δημοτικό Σχολείο Κατερίνη.